Το ξέρω ότι κάπου σε έχω παγιδέψει. Αλλά θα βρω έναν τρόπο να σε απαλλάξω. Ώρες σκέφτομαι να κάνω κάτι, αλλά είμαι πολύ δειλή για τέτοια πράγματα. Όπως και να είναι. Όλο και συνηθίζω μέσα σε αυτό το τούνελ της σιωπής μαζί σου. Αλλά δεν μου βγάζεις από το μυαλό πως αυτή η ιστορία με τη Βέρα είναι πέρα για πέρα ψεύτικη. Μπορεί η Μπρέντα Λί, ο Μπιλ Χάλι, ο Φατς Ντόμινο. Μπορεί να ζουνε και να σε τραβάνε σε δρόμους που εμείς οι άλλοι δεν μπορούμε να δούμε. Αλλά η Βέρα σου. Το αντίθετο της αγάπης είναι ο φόβος. Όχι κάτι άλλο, όχι το μίσος, όχι το... Εμένα αυτή η φράση τη θυμάμαι γιατί με έκανε να σκεφτώ πάρα πολύ. Βέρα είναι το όνομα μιας ηλικίας που χάθηκε για πάντα. Γιατί και όταν εμείς χαθούμε, το όνομα της δικές μου ηλικίας μπορεί να έχει το δικό σου όνομα. Όλα τα άλλα είναι απλά. Πάω να ποτίσω τα λουλούδια.